Έχουμε trailer για το Rust, το νέο mode με το 5v5. Να το τσεκάρουμε. Football is nothing without five-a-side. FC25 brings the most social way to play every game mode for the first time ever. Introducing Rush, five-a-side matches for the game this year. Breno and Danilo, take it away. Rush 5v5 is something completely new to the FC franchise. 5v5 has everything that 11v11 has to offer, but on a smaller pitch. It's a new way to play your favorite modes in FC. Σε μικρότερο γήπεδο, ναι. Same as any match in FC 25, there are some notable differences that make Rush special. Each match starts with a new kickoff experience that sees players rushing towards the halfway line. Σέντρα που τρέχουμε στην μπάλα, ωραία. And to accommodate the smaller pitch, we have changed the offside rules so that a player can only be offside in the attacking third. There are no red cards in Rush. When a serious foul happens, blue cards are issued. Μπλε κάρτες, όχι κόκκινες. Και γίνει προσωρινά. If the opposition scores, the offending player will return to the pitch faster. We learned a lot from past small-sided game modes, which helped shape the design and feel of Rush. Quicker matches, zero long-term fatigue, and a clock that counts down to the final whistle. In the case of a draw, matches go to golden goal, followed by a new kind of 1-on-1 penalty shootout. Penalty in Avena. Nike has designed a new custom stadium just for Rush in Ultimate Team and Clubs. We'll have more on that later this summer. Match day feels very different from other experiences in FC, with new broadcaster relays, cinematic intros, and new commentary from Fernando Palomo. And we're underway here. We mentioned this earlier, but Rush is something you can play across every game mode, in clubs, Ultimate Team, and career. Oh, yeah. In Ultimate Team, bring in a player from your club, and you control that player for the entire match, which makes the experience feel much more personal. It's the perfect complement to the intensity of Rivals and Champs. And you can continue to earn rewards for your Ultimate Team squad. Progression in Clubs Rush is all about playing as a team as well, prioritizing winning games over individual performances. Every win contributes a victory point to your club's tally and improves your individual rush rank, taking you one step closer. Οπότε αν δίνεις, μπορείς να διαλέξεις παίχτη από το Pro Clubs και θα τον αναβαθμίσεις, θα του δίνεις προφανώς upgrade στατιστικά, θα μπορείς να βάλεις παίχτη από το Ultimate Team. Τώρα στο career δεν ξέρω πώς θα γίνεται, αλλά μπορεί να μπει και αυτό. Έχει ενδιαφέρον, αλλά θα κάνουμε πολλά objectives από εδώ, είμαι σίγουρος. Νάτο, Youth Academy in manager career. Νάτο, στο Youth Academy. Small-sided rush games that allow players to have more control over Youth Academy development. Για το career. Taking the traditional skill games training we've had in FC to something more fun to play and more adaptable. The best and possibly most frustrating part of the beautiful game is communication. During a match, you can send quick messages and reactions to your teammates in real time. Or, ωραίο αυτό. To signal to your teammates where you want to go. Okay, that's it. Everything okay. That you need to know about Rush. I don't know about the rest of you, but I am ready to play this right now. Welcome back to the world's game. Now, what will you do for the club? Κοίτα να δεις. Πολύ fun φάνηκε. Φάνηκε αρκετά fun. Σαν mode, αρκετά διασκεδαστικό λογικά θα είναι. Και σίγουρα λογικά θα μας βάλει να παίξουμε πολλά objectives από εδώ στο Ultimate Team. Για εμάς που παίζουμε και ασχολούμαστε κυρίως με το Ultimate Team. Φαίνεται ότι πήρανε το mode του Volta. Το Volta σαν mode ήταν πολύ dead. Ήταν καλό σαν ιδέα, ναι μεν, ξέρεις, να έχεις ένα street football μέσα στο παιχνίδι του ίδιου σαν extra mode, αλλά δεν το έπαιζε κανείς. Ο μόνος λόγος το οποίο κάποιος θα μπορούσε να το ακουμπήσει ήταν για το Pro Clubs. Ότι τώρα τα συνδυάζεις με όλα αυτά και μπορείς να πάρεις είτε rewards για το Clubs, μπορείς να πάρεις rewards για το Ultimate Team. Θα αναβαθμίζεις το Youth στο career σου μέσα από αυτό. Ωραίο. Και είμαι σίγουρος για να προωθηθεί παραπάνω. Το Ultimate Team θα μας βάλει στάνταρ να κάνουμε objectives μέσα από εκεί. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πώς μας λέει τώρα, πήγαινε κάνει ένα evolution και παίξε, ξέρω εγώ, 5 παιχνίδια στο Squad Battle στο semi-pro επίπεδο τουλάχιστον. Σίγουρα θα έχει objectives που θα λέει. Πάει το μικρόφωνο. Παίξε Squad Battle στο semi-pro επίπεδο ή παίξε Rivals ή παίξε Champions ή παίξε Rush 5v5. 5 παιχνίδια, ξέρω εγώ. Σίγουρα θα έχουμε πολλά objectives. Πεντάδα 84 πλάσα επί 10 από τα SBCs. Πριν πάμε στα icons να μαζευτεί το folder. Και γιατί όχι μερικές φούτες κάρτες. Αυτό είναι το πρώτο. Έχουμε άλλα 4 στην πορεία. 5 συνολικά. Συν ότι άλλο κραφταριστεί εδώ δεν έχει φούτες βέβαια. Οριακό folder.
Πάμε δεύτερο. Έναν φούτη για τη συγκαλλαγή δεν έχω πετύχει ακόμα από 84. Δεν πειράζει. Χόιλουντ με Team of the Season. Ποιος είναι, Χάρτελ. Προχωράμε. Πάμε, συνεχίζουμε, ρολάρουμε. Αναζητώντας φούτης. Κουαδράδου με ποιον. Με Κόλο Μουανί. Όπα λίγο. Κάτσε λίγο. Ωραία κάρτα. Pace, shooting, dribbling. Πολύ ωραίος. Χρυσό φινές. Χρυσό quickstep. Ούτε εδώ έχουμε φούτης. Μπλε φλιάρ όμως είναι καλό. Το χρειαζόμαστε. Δεν είναι touch βέβαια, δεν πειράζει. Είναι high rating κάρτες και οι δύο. Τέρνι παρέα με. Παρέα με Johnson. Johnston. 96. Τελευταίο της πεντάδας. Ούτε εδώ έχουμε φούτης. Α, ωραία. Μια χαρά. Ωραία ratings τουλάχιστον. Πάρα πολύ ωραία. Έχω έτοιμα και τα δύο καινούργια icon player picks τριών επιλογών που περιέχει μέσα pool παιχτών από Greats of the Game, Footies 1 και Footies 2 icon. Το pool είναι πάρα πολύ ωραίο. Βέβαια, περιέχει μερικές παγίδες που ελπίζω να τις αποφύγω. Ρονάντο Ναζάριο και στο άλλο Κρόιφ. Αυτά τα δύο call θέλω εγώ. Πάμε να δούμε. Πρώτο icon player pick. Ω! Αβαντάζει ο Ντεζαγί. Λοιπόν, ξέρεις κάτι. Ο Ντεζαγί έπρεπε να έρθει. Έπρεπε να έρθει. Γιατί εδώ και πόσο καιρό μου δίνει συνέχεια, τουλάχιστον μου έδινε τον γκολάσο Ντεζαγί. Ήρθε ο Greats of the Game τώρα. Δυνατή κάρτα, βέβαια έχω ήδη ένα δυνατό αμυντικό δίδυμο στην ομάδα με Maldini, Greats of the Game και Rudiger. Το βάζω στα θετικά. Ωραίο πρώτο πικ. Ώρα για το icon νούμερο 2. Πάμε. Να πω κάτι. Ο Μπαρέση τόσο πολύ θέλει να βγει στις επιλογές. Ρε Μπαρέση, δώσε κάτι άλλο. Εντάξει, αυτό είναι ένα mid player pick. Petit, τον έχω κάνει ήδη folder. Μπαρέση, ok. Μπάλακ, τον έχω κάνει και αυτόν folder. Όλοι αυτοί έφυγαν στον Μπούτρα. Εδώ σίγουρα είναι πιο mid το player pick. Δύο Greats of the Game, Desailly και Μπάλακ. Δυστυχώς δεν επιλέξαμε κάποιον καλό και δυνατό footies icon. Οπα, αυτό είναι footies. Striker, Γερμανία, Tottenham. Footies, Timo Werner. Έτοιμος και αυτός. Harry Maguire. Όπα. Ωραία, Βέρνερ, ξεπετάχτηκε ωραία. Θα τεστάρουμε τον Βέρνερ για ανατροπή. Πάμε ρε Τιμό. Ωραία την μπάλα. Ωραία Βέρνερ. Ο Βέρνερ, ό,τι σουτάρει, γράφει. Φανταστικός, φανταστικός, πάρα πολύ καλός. Άμα ξέφευγε, 5-5. Πολύ ωραία παρουσία του Βέρνερ. Όχι, πόσο χάσαμε. Είναι ισοπαλία, 3 πόντους. Πάμε άλλο ένα. Ζινολάιβο, Βαν Πέρσι.
Ωραία την μπάλα. Πάμε ρε κακά. Φοβερό, φοβερό γκολ. Φαίνεται να έχει ωραίες τοποθετήσεις. Το step over του δίνει ωραίο speed boost. Είναι ταχύς, έχει 99 pace έτσι κι αλλιώς. Το shoot φαίνεται να είναι εξαιρετικό. Και ο χειρισμός του είναι μια χαρά. Έχει και το technical. Πολύ ωραίος. Εξαιρετικός. Πέν offside. Πέναλτι. Και κόκκινη. Α, φάουλ και κόκκινη. Οκ. Okay. Ωραία. Μια χαρά. Ωραίος είναι. Ωραίος είναι. Αν τον σκέφτεστε, φαίνεται πολύ καλός. Το κορυφαίο από όλα είναι ότι τον Timo Werner δεν τον κράφτανε για να παίξει βασικό στην ομάδα. Τον κράφτανε για super sub. Και super sub θα παραμείνει. Δεν σκοπεύω να τον χρησιμοποιήσω ως βασικό. Όμως πρόκειται για ένα πάρα πολύ καλό SBC. Αν δεν έχετε κάτι καλύτερο στο striker αυτή την περίοδο στην ομάδα σας, είναι ένα ωραίο craft. Αν τον βάλετε βασικό σαν chemistry style, θα προτείνω το finisher. Θεωρώ πως είναι το καλύτερο. Του δίνει το agility και το balance που χρειάζεται. Από την άλλη μεριά, βέβαια, το finesse και το trivella του λείπουν. Τον κάνουν να είναι λίγο πιο μονοκόμματο στα striker. Βέβαια, αυτό είναι ο Werner. Ευθεία και πάμε για goal. Και το power shot χρυσό, οπότε μπορεί να αξιοποιηθεί αυτό. Στο κυνήγι των footage, δύο παιχτών δυστυχώς δεν κατάφερα να δω κάποιο player πέρα από του Werner. Αλλά αν κάνετε εσείς κάτι καλύτερο, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Και εκτός από τα σχόλια, να υπενθυμίσω για το like στο βίντεο αν αυτό σας άρεσε, όπως και την εγγραφή σας στο κανάλι. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο live stream. Μέχρι τότε, να είστε πάντα καλά.